Καλησπέρα, καλησπέρα. Ο πούθος που διακατέλαβε το εγώ μου, καθώς ήμουν έτοιμο να ψηφίσω τον εαυτό μου, με έκανε να νιώθω άτρωτος μπρος στην πρόκληση του μισθού των 19.000 ευρώ. Ένιωθα τόσο δυνατός, ώστε να μπορώ να επιβάλλω τον χιπστερισμό μια για πάντα σε αυτή τη χώρα. Γι' αυτό σας καλώ όλους να με ψηφίσετε. Σας καλώ όλους να μου δώσετε τη δύναμη να φέρουμε τον χιπστερισμό σε αυτή τη χώρα. Και επειδή νιώθω τόσο δυνατός, νιώθω τόσο όμορφα που είμαι αρχηγός αυτού του κόμματος, σας παρακαλώ να ακούσουμε ένα τραγούδι που έχει να κάνει με το ποτάμι. Γι' αυτό, σήμερα ψηφίστε Σταύρο Θοδωράκη, διότι μια φορά hipster, πάντα hipster. Το βίντεο ήταν μια ευγενική χορηγία του Μπόμπολα.